μέσα στο πλαίσιο της βοήθειας και της αύξησης της ρευστότητας που χρειάζεται αφενός η κυβέρνηση για να ανταποκριθεί στα επιδόματα και αφετέρου οι αυτοτελώς εργαζόμενοι και οι επιχειρήσεις που θα πληγούν ή πλήττονται από την πανδημία, η ΕΔΕΚ κατέθεσε προπολού συγκεκριμένες προτάσεις για τις οποίες μέχρι στιγμής δυστυχώς δεν πήρε καμία απάντηση. Για την αύξηση της ρευστότητας της κυβέρνησης, εκτός από την αξιοποίηση των ενισχύσεων από τα ευρωπαϊκά προγράμματα, ως ΕΔΕΚ προτείναμε. Πρώτον, να δοθούν κίνητρα σε πολίτες για να προχωρήσουν σε έγκαιρη αποπληρωμή των υποχρεώσεών τους προς το κράτος, παραδείγματος χάρη φόρος εισοδήματος, ΦΠΑ, κοινωνικές ασφαλίσεις. Δεύτερον, πολεοδομική αμνηστία. Άμεση ρύθμιση πολεοδομικών υπερβάσεων συντελεστή δόμησης με συγκεκριμένη τιμή στις περιπτώσεις όπου μπορεί να δοθεί. Τρίτον, προκήρυξη ενός νέου εσωτερικού κρατικού ομολόγου. Τέταρτον, αύξηση της ρευστότητας στους αυτοτελώς εργαζόμενους και τις επιχειρήσεις με μέτρα τα οποία θα ισχύσουν μέχρι και τον Ιούνιο του 2021, χωρίς επιβαρύνσεις. Όπως 1. Αναστολή καταβολής κοινωνικών ασφαλίσεων, καταβολή μόνο του 50% του ΦΠΑ και για τον ηλεκτρισμό, καταβολή μόνο του ποσού που αφορά τα καύσιμα της ΑΕΚ. Το σύνολο των συγκεκριμένων ποσών θα αρχίσουν να καταβάλλονται στο κράτος σε αντίστοιχες ισόποσες δόσεις τα επόμενα 2 χρόνια που θα ακολουθήσουν από τον Ιούνιο του 2021 και εννοουμένου ότι φτάσουμε στα προ-πανδημίας επίπεδα. Τέλος, επαναλαμβάνουμε τη χθεσινή μας έκκληση προς την Αρχή Τελπικοινωνιών να προχωρήσει σε μειώσεις των τελών της και σε αύξηση των ταχυτήτων διαδικτύου χωρίς περαιτέρω χρέωση.